Ένα καρτούν από τα αυτοκίνητα. Οι ιστορίες του Μπάρμπα. Χιούστον, μα την πίστη μου συνέβη. Wow, κοίτα το φεγγάρι. Ναι, έχω πάει εκεί πάνω. Δεν έχεις πάει. Ω ναι, είναι πολύ όμορφα. Όλα άρχισαν όταν ρημουλκούσε ένα αυτοκίνητο στη Φλόριδα και ξαφνικά το Χιούστον είχε ένα πρόβλημα. Χιούστον, έχω ένα πρόβλημα. Είναι το Ιμπάλα 13. Έμεινε στο φεγγάρι. Βρείτε ρημουλκό. Πού στην ευχή θα βρούμε ρημουλκό? Αυτός ο τύπος έχει γερανό. Και με λίγη εξάσκηση και έτσι έγινε αυτοκινητοναύτης. Τι συμβαίνει, δεσποινίδες? Καλή τύχη, Μπάρμπα. Ο κόσμος βασίζεται πάνω σου. Καλώς ήρθες στο σκάφος μου, Μπάρμπα. Με λένε Ρότζερ. Η νέα Ρότζερ. Από εδώ. Πάμε για εκτόξευση. Πάμε να τους φέρουμε πίσω. ΤΑΦ -10. Φοβερό. Ποτέ δεν έχουν πάει στο φεγγάρι, Ρότζερ. Θα πάθεις πλάκα. Είναι πολύ ωραία. Ένα. Ανάφλεξη. Το διαστημόπλαιο του Ρότζερ απογειώνεται για 13. Ιούχου! Λατρεύω τη δουλειά μου. Περάσαμε με επιτυχία τον πύργο. Όλα εξαρτώνται από τον Μπάρμπα. Πύραυλοι προώθησης 1 και 2 αποσυνδέονται. Ρότζερ, μπορείς να αποκολληθείς από τον πύραυλο? Τα λέμε αργότερα εκεί. Πλησιάζεται το φεγγάρι. Ετοιμαστείτε για προσελήνωση. Ανοίξτε τις πόρτες του χώρου φορτίου. Ρότζερ! Προχωρούμε στην επιχείρηση ρημούλκησης Μπάρμπας. Εντάξει. Καλή τύχη, Μπάρμπα. Τα λέμε πίσω στη γη. Ρότζερ, Ρότζερ, Ρότζερ. Ο Μπάρμπας προσελεινώθηκε. Δόξα τω Θεώ που σε δω, Μπάρμπα. Γρήγορα! Σύνδεσε τη συσκευή διάσωσης στο πρόστιο εξάρτημα του συνδετικού άξονα. Αμέσως! Τι θα έλεγες να σε ρημουλκίσω? Αποστολή εξετελέστη. Τώρα πήγαινε μας σπίτι. Περιστροφή προωθητών. Εντάξει. Έτοιμη για ανάφλεξη. Ενίσχυση άξονα περιστροφής. Αποσύνδεση αδρανούς απόσβεσης. Ανάφλεξη πρόθεσης. Εκτόξευση! Και έτσι βρέθηκα να πηγαίνω με 17.000 μίλια την ώρα. 17.000 μίλια την ώρα. Αποκλείεται. Ναι, σου λέω. Και πού να δεις την αφεντιά σου. Ναι! Είναι τρομερό! Πρόσεχε την επανείσοδο. Μην ανησυχείς, έπιασα. Μάλιστα, κύριοι, ήμασταν δυο πραγματικοί ήρωες. Μια ερώτηση, παρακαλώ. Λοιπόν, Μπάρμπα, πότε τρώει ένας αστροναύτης? Την ώρα του φαγητού. Έλα τώρα. Αυτό δεν έγινε ποτέ. Καλά λέγεσαι. Μπάρμπα, το Χιούστον έχει άλλο ένα πρόβλημα. Ρότζερ, Ρότζερ. Άλλη μια επιχείρηση.